Νατράκη μου. Έχει χυμό, μπανάνα, φράουλα, μήλο, τι θέλετε? Μπανάνα. Μπανάνα πίνει. Φράουλα, κάτι άλλο, τι θέλετε? Φράουλα. Τι θέλει, μπανάνα, τι θέλει άλλο? Για να σας δω που τρώτε ωραία το φαγάκι σας. Κόψε το αυτό στην ακρούλα και μην το φας και φάει την υπόλοιπη. Μπράβο αγάπη. Γρηγόρη μου. Θεή. Τι θέλεις? Τι κι άλλο? Κέτσαπ. Κι άλλη και το φουσκεφί. Το έχω βγάλει μάλλον. Το έχω τραβήξει. Αν είναι αν είναι αυτά είναι. Κάνε λίγο να χαράξει. Ευχαριστώ.
πήγαινε από την άλλη να βγάλει. Μα τι μου κάνεις τώρα. Έλα, πήγαινε. Γίνεται όλα τα παιδάκια του Μαριλένα. Τότε από όλα να τα πάρει. Αυτό να κάνω. Να το πεις και όλοι να λένε να μία το πώς. Μπάρμπι είναι. Χρόνια πολλά. Πάμε και το happy birthday. Περίμενε. Αν αυτό το πάλι καλά. Μπράβο Μαριλένα, χρόνια πολλά! Να έχει καιρό και δυνατό και να έχει υγεία του πάντα. Περίμενε, μην το κάνει, μην το κάνει σου! Να την πάρω να την κόψω τώρα. Κοίτα, το τρίπον αυτό δεν έχει τι κάνει. Έλα. Τι αγάπη μου. Τέλειωσε τώρα, θα πεις όλο. Καλή είναι η τούρτα. Ωραία είναι. Μαμά, έφαγα να περάσει κάθομαι. Να είναι καλά ο παπάς. Πάλι καλά. Τι λες τώρα. Όχι πολύ, έφαγες πάλι. Ένα να μου πεις πιο τρελοκάκι να πάρω κανένα άλλο παιχνιδιά. Είναι πολύ αγαπημένο. Καρύφαλε. Είδες που έχει ίδια παιχνίδια εδώ, με το δικό μας. Καρύφαλε. Ψάξτε να τον βρεις. Όχι τα φυλάκια σου, πήγε, μακριά. Έλα πάμε αγάπη. Τα περισσότερα παιδάκια το έχουν αυτό εδώ. Αγάπη μου, αγγελέμα. Μία τα φυλάκια εδώ, μία. Έμπα μέσα να μην σε βλέπει. Άρτεμις.